Κάτι παράξενο συμβαίνει στα ελληνικά δάση τα τελευταία χρόνια. Κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν προσέξει ακόμα, αλλά που αλλάζει σιωπηλά το οικοσύστημα γύρω μας. Κάθε νύχτα, όταν το σκοτάδι απλώνεται πάνω από τα βουνά και τις πεδιάδες, ένας κυνηγός ξυπνάει. Ένας κυνηγός που για δεκαετίες θεωρούσαμε σχεδόν εξαφανισμένος από τα ελληνικά εδάφη. Το τσακάλι, αυτό το μυστηριώδες πλάσμα που ζει ανάμεσα στον μύθο και την πραγματικότητα, επιστρέφει δυναμικά στην Ελλάδα. Αλλά γιατί τώρα? Γιατί ύστερα από χρόνια σχεδόν πλήρους απουσίας, αυτό το έξυπνο θηλαστικό αποφάσισε να ξαναδιεκδικήσει το χώρο του. Η απάντηση κρύβεται σε μια σύνθετη ιστορία επιβίωσης, προσαρμογής και ανθεκτικότητας που θα μπορούσε να ζήλευε οποιοδήποτε άλλο ζώο. Για να καταλάβουμε την επιστροφή του τσακαλιού, πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο παρελθόν, όταν οι άνθρωποι το είχαν κηρύξει ανεπιθύμητο και άρχισαν έναν αμήλικτο πόλεμο εναντίον του. Τον 20ο αιώνα, η σχέση του ανθρώπου με τα αρπακτικά της Ελλάδας ήταν τραγικά απλή. Κάθε ζώο που απειλούσε τα κοπάδια έπρεπε να εξαλειφθεί. Οι κυνηγοί έβαζαν δηλητηριασμένα δολώματα, στείνανε παγίδες, οργάνωναν μαζικά κυνήγια. Το τσακάλι, που για αιώνες είχε ζήσει αρμονικά στα ελληνικά τοπία, βρέθηκε ξαφνικά στο στόχαστρο. Μέχρι τα μέσα του προηγούμενου αιώνα, ο πληθυσμός του είχε συρρικνωθεί δραματικά. Σε κάποιες περιοχές είχε εξαφανιστεί εντελώς. Οι γέροι κάτοικοι των ορεινών χωριών θυμούνται ακόμα τις ιστορίες για τα τελευταία τσακάλια που ούρλιαζαν στα βουνά, σαν να αποχαιρετούσαν μια εποχή που τελείωνε. Αλλά το τσακάλι δεν είναι απλό θηλαστικό, είναι ένας μάστερ της επιβίωσης, ένας καλλιτέχνης της προσαρμογής. Ενώ οι άνθρωποι πίστευαν ότι το είχαν εξοντώσει, μικρές ομάδες τσακαλιών κρύφτηκαν στις πιο απομακρυσμένες γωνιές της χώρας, στις πυκνές δασικές περιοχές της Θράκης, στα βουνά της Μακεδονίας, σε απροσπέλαστα φαράγγια όπου το ανθρώπινο πόδι σπάνια πατούσε. Εκεί, σιωπηλά και υπομονετικά, περίμεναν τη στιγμή που οι συνθήκες θα άλλαζαν, που η φύση θα τους έδινε μια νέα ευκαιρία. Και αυτή η ευκαιρία ήρθε με τρόπους που κανείς δεν περίμενε. Τις τελευταίες δεκαετίες κάτι αλλάζει στην ελληνική ύπαιθρο. Τα χωριά αδειάζουν. Οι νέοι άνθρωποι μεταναστεύουν στις πόλεις, τα κοπάδια μειώνονται, οι καλλιέργειες εγκαταλείπονται και η φύση αρχίζει να ανακτά το έδαφος της. Οι βοσκότοποι μετατρέπονται σε θαμνώνες, τα χωράφια σε δάση, οι ορεινοί όγκοι γίνονται πάλι άγριοι. Για το τσακάλι, αυτή η αλλαγή είναι σαν πρόσκληση, σαν να του ανοίγει η πόρτα ενός σπιτιού που κάποτε του ανήκε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε για το ελληνικό τσακάλι είναι ότι δεν είναι απλά ένα μικρότερο είδος λύκου. Το τσακάλι έχει δική του προσωπικότητα, δική του στρατηγική επιβίωσης. Είναι πιο μικρό, πιο ευέλικτο, πιο προσαρμόσιμο. Ενώ ο λύκος χρειάζεται μεγάλες εκτάσεις άγριας φύσης και αποφεύγει την ανθρώπινη παρουσία, το τσακάλι μπορεί να ζήσει σχεδόν παντού. Στο δάσος, στην πεδιάδα, ακόμα και στα περίχωρα των πόλεων. Είναι ένας οπορτουνιστής, ένας επιζών που χρησιμοποιεί κάθε ευκαιρία που του παρουσιάζεται. Αλλά μην κάνετε το λάθος να το θεωρήσετε απλώς αρωνοφάγο. Το τσακάλι είναι εξαιρετικός κυνηγός. Τη νύχτα, όταν οι αισθήσεις του αναζωπυρώνονται, γίνεται ένα μηχάνημα ακρίβειας. Η ακοή του είναι τόσο εξελιγμένη που μπορεί να εντοπίσει το τρίξιμο ενός τρωκτικού κάτω από το χιόνι. Η όσφρησή του τόσο ισχυρή που ανιχνεύει το άρωμα του θυράματος σε απόσταση χιλιομέτρων. Και η νοημοσύνη του. Η νοημοσύνη του είναι αυτό που το κάνει πραγματικά επικίνδυνο. Το τσακάλι μαθαίνει, προσαρμόζεται, θυμάται. Αν μια στρατηγική δεν δουλεύει, δοκιμάζει μια άλλη. Αν ένα μέρος γίνεται επικίνδυνο, βρίσκει ένα νέο. Αυτή η νοημοσύνη φαίνεται πιο πολύ στον τρόπο που κυνηγάει. Τις περισσότερες φορές το τσακάλι λειτουργεί μόνο του, σε μια σιωπηλή περιπολία στο έδαφος του. Κινείται με επιδεξιότητα ανάμεσα στους θάμνους, σταματάει, ακούει, μυρίζει τον αέρα. Όταν εντοπίζει έναν λαγό ή ένα τρωκτικό, η επίθεσή του είναι ταχύτατη. Μια έκρηξη ενέργειας, ένα άλμα και το θύραμα δεν έχει ελπίδα. Αλλά το πιο συναρπαστικό συμβαίνει όταν τα τσακάλια κυνηγούν σε ζευγάρι ή σε μικρή οικογένεια. Τότε γίνονται κάτι μοναδικό. Συντονίζονται με τρόπο που θυμίζει στρατιωτική επιχείρηση. Φανταστείτε τη σκηνή. Είναι μια κρύα χειμωνιάτικη νύχτα στα βουνά της Ροδόπης. Ένα ζευγάρι τσακάλια έχει εντοπίσει ένα μικρό κοπάδι αγριογουρούνων. Το αρσενικό κινείται αργά, σχεδόν τεμπέλικα, πλησιάζοντας το κοπάδι από μπροστά.
Τα γουρούνια τον βλέπουν, τον θεωρούν απειλή, αλλά όχι άμεση. Δεν ξέρουν ότι η πραγματική επίθεση έρχεται από πίσω, όπου το θηλυκό έχει κάνει κύκλο και περιμένει. Όταν το κοπάδι τρέχει να ξεφύγει από το αρσενικό, πέφτει κατευθείαν στα δόντια του θηλυκού. Αυτή η τακτική, αυτός ο συντονισμός δεν είναι τυχαίος, είναι αποτέλεσμα χιλιάδων χρόνων εξέλιξης και εξάσκησης. Αλλά το κυνήγι είναι μόνο ένα κομμάτι της ιστορίας του τσακαλιού. Το πιο σημαντικό είναι ο ρόλος που παίζει στο οικοσύστημα. Και αυτό είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν. Όταν ακούμε για αρπακτικά, συχνά σκεφτόμαστε καταστροφή. Σκεφτόμαστε κίνδυνο για τα κοπάδια, απειλή για τα κατοικίδια ζώα. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο σύνθετη και πολύ πιο συναρπαστική. Τα αρπακτικά, σαν το τσακάλι, είναι αυτά που κρατούν τη φύση σε ισορροπία. Χωρίς αυτά, ολόκληρα οικοσυστήματα καταρρέουν. Σκεφτείτε τι συμβαίνει όταν δεν υπάρχουν αρπακτικά σε μια περιοχή. Οι πληθυσμοί των τρωκτικών εκρήγνυνται. Ποντίκια, αρουραίοι, λαγοί πολλαπλασιάζονται ανεξέλεγκτα. Καταστρέφουν καλλιέργειες, μεταδίδουν ασθένειες, αλλάζουν το τοπίο. Τα ελάφια και τα αγριογούρουνα, χωρίς φυσικούς εχθρούς, πληθαίνουν τόσο πολύ που κατατρώνε όλη τη βλάστηση. Τα δάση δεν μπορούν να αναγεννηθούν, γιατί όλα τα νεαρά δέντρα καταναλώνονται αμέσως. Το οικοσύστημα χάνει την ποικιλομορφία του, γίνεται ευάλωτο, αρρωσταίνει. Αυτό που χρειάζεται είναι ακριβώς αυτό που προσφέρει το τσακάλι. Έλεγχο. Όταν το τσακάλι επιστρέφει σε μια περιοχή, δεν σκοτώνει άσκοπα. Κυνηγάει τα πιο αδύναμα, τα πιο αργά, τα πιο άρρωστα ζώα. Αυτό σημαίνει ότι οι πληθυσμοί των θηραμάτων παραμένουν υγιείς. Τα δυνατά άτομα επιβιώνουν, αναπαράγονται, περνούν τα καλά γονίδια τους στην επόμενη γενιά. Οι τρωκτικοί πληθυσμοί δεν ξεφεύγουν από κάθε έλεγχο. Οι ασθένειες δεν εξαπλώνονται τόσο εύκολα. Ολόκληρο το οικοσύστημα γίνεται πιο ανθεκτικό, πιο ζωντανό, πιο υγιές. Αυτή είναι η μαγεία της παρουσίας ενός αρπακτικού. Είναι σαν να βάζεις ξανά στη θέση του ένα χαμένο κομμάτι από ένα πολύπλοκο παζλ. Και υπάρχει κάτι ακόμα πιο συναρπαστικό. Το τσακάλι δεν επηρεάζει μόνο τα ζώα που κυνηγάει. Επηρεάζει ολόκληρη την αλυσίδα της ζωής. Όταν σκοτώνει ένα ζώο, αφήνει υπολείμματα. Αυτά τα υπολείμματα τρέφουν άλλα είδη. Γήπες, κοράκια, μικρότερα σαρωνοφάγα υποφελούνται. Ακόμα και τα έντομα, τα βακτήρια, οι μύκητες παίρνουν το μερίδιό τους. Το κάθε νεκρό ζώο γίνεται πηγή ζωής για δεκάδες άλλα όντα. Και όταν το τσακάλι θάβει τροφή για αργότερα, όπως συχνά κάνει, σπέρνει κυριολεκτικά σπόρους. Πολλοί από τους σπόρους που κουβαλάει στην κοιλιά του ή που μένουν κολλημένοι στο τρόφιμο που θάβει, φυτρώνουν και δημιουργούν νέα φυτά. Με άλλα λόγια, το τσακάλι δεν είναι απλά ένας κυνηγός. Είναι ένας κυπουρός της φύσης. Αυτή η επιστροφή του τσακαλιού στην Ελλάδα συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο. Ερευνητές που μελετούν τους πληθυσμούς του παρατηρούν κάτι εκπληκτικό. Κάθε χρόνο το τσακάλι διευρύνει το έδαφος του. Περιοχές όπου δεν υπήρχε για δεκαετίες, τώρα ακούνε ξανά το χαρακτηριστικό ούρλιασμά του. Κάμερες που στείνουν οι επιστήμονες στα δάση καταγράφουν όλο και περισσότερα άτομα. Βλέπουμε ζευγάρια, οικογένειες, νεαρά που εξερευνούν νέα εδάφη. Το τσακάλι δεν απλά επιβιώνει. Ευδοκιμεί. Αλλά αυτή η επιτυχία δεν είναι τυχαία. Κρύβει μέσα της μια βαθιά κατανόηση της στρατηγικής επιβίωσης. Το τσακάλι έχει μάθει να αποφεύγει τον άνθρωπο όταν χρειάζεται, αλλά και να εκμεταλλεύεται την παρουσία του όταν αυτό εξυπηρετεί τα συμφέροντά του. Ζει στα όρια, στις μεταβατικές ζώνες, ανάμεσα στο άγριο και το οικιακό, στο σκοτάδι και το φως. Ξέρει πότε να εμφανιστεί και πότε να εξαφανιστεί. Αυτή η ικανότητα να ισορροπεί στο όριο είναι που το κάνει τόσο επιτυχημένος. Το ερώτημα που προκύπτει είναι προφανές. Πώς επηρεάζει αυτή η επιστροφή τον άνθρωπο? Είναι το τσακάλι φίλος ή εχθρός? Η απάντηση, όπως συνήθως συμβαίνει στη φύση, δεν είναι ασπρόμαυρη. Για τους κτηνοτρόφους, το τσακάλι μπορεί να είναι πρόβλημα. Ναι, μπορεί κάποιες φορές να επιτεθεί σε κοτόπουλα, κατσίκια, πρόβατα. Ιδιαίτερα τα νεαρά ζώα, τα ασθενικά, τα αφύλακτα, μπορεί να γίνουν στόχος. Αλλά η αλήθεια είναι ότι οι ζημιές που προκαλεί το τσακάλι είναι πολύ μικρότερες από αυτές που φανταζόμαστε, πολύ μικρότερες από αυτές που προκαλούν άλλες απειλές, όπως οι ασθένειες, οι κακές καιρικές συνθήκες ή η κακή διαχείριση των κοπαδιών. Υπάρχουν τρόποι να συνυπάρξουμε με το τσακάλι
καλύτερη περιφραγματική χώρη, φύλακες σκύλοι, νυχτερινό φωτισμό, προσεκτική διαχείριση των κοπαδιών. Όλα αυτά μειώνουν δραστικά τις επιθέσεις. Και το πιο σημαντικό, όταν αντιλαμβανόμαστε την αξία που έχει το τσακάλι για το οικοσύστημα, αρχίζουμε να το βλέπουμε διαφορετικά. Όχι ως εχθρό, αλλά ως μέρος του φυσικού κόσμου που χρειάζεται σεβασμό και κατανόηση. Υπάρχει κάτι συμβολικό στην επιστροφή του τσακαλιού. Μας θυμίζει ότι η φύση είναι πιο ανθεκτική από όσο νομίζουμε. Ότι ακόμα και όταν κάνουμε λάθη, ακόμα και όταν καταστρέφουμε, η ζωή βρίσκει τρόπο να ανακάμψει. Το τσακάλι είναι ένα ζωντανό παράδειγμα αυτής της ανθεκτικότητας. Κατάφερε να επιβιώσει παρά τις σφοδρές διώξεις. Κατάφερε να επιστρέψει όταν του δόθηκε η ευκαιρία. Και τώρα, κατά κάποιο τρόπο, μας διδάσκει ότι η συνύπαρξη είναι όχι μόνο δυνατή, αλλά και επιθυμητή. Κάθε φορά που ένα τσακάλι ουρλιάζει στα ελληνικά βουνά, είναι σαν να ακούμε την ίδια τη φύση να μιλάει, να μας λέει ότι δεν τα παρατάει, ότι παρά τις ανθρώπινες επεμβάσεις, παρά τις καταστροφές, η ζωή συνεχίζεται. Το ούρλιασμα του τσακαλιού είναι ένα είδος τραγουδιού. Ένα παλιό τραγούδι που ηχεί εδώ και χιλιάδες χρόνια, που κάποτε είχε σιωπήσει και που τώρα ακούγεται ξανά δυνατότερο. Είναι ένα τραγούδι επιβίωσης, προσαρμογής, ελπίδας. Για να καταλάβουμε πλήρως τη σημασία αυτής της επιστροφής, πρέπει να δούμε τα συγκεκριμένα παραδείγματα. Στη Θράκη, για παράδειγμα, οι ερευνητές έχουν παρατηρήσει μια εντυπωσιακή αύξηση των πληθυσμών τσακαλιών τα τελευταία 10 χρόνια. Περιοχές που στο παρελθόν θεωρούνταν ακατάλληλες για το είδος, τώρα φιλοξενούν ολόκληρες οικογένειες. Αυτό δεν σημαίνει μόνο περισσότερα τσακάλια. Σημαίνει πιο υγιή δάση, μειωμένους πληθυσμούς τροκτικών, λιγότερες ασθένειες που μεταδίδονται από αυτά τα τροκτικά, πιο ισορροπημένα οικοσυστήματα. Στη Μακεδονία, παρόμοια εικόνα. Τα τσακάλια επιστρέφουν σε περιοχές κοντά στη λίμνη Κερκίνη, στις Πρέσπες, στα βουνά του Βερμείου. Εκεί η παρουσία τους συμπίπτει με μια γενικότερη ανάκαμψη της άγριας ζωής. Περισσότερα πουλιά, περισσότερα μικρά θηλαστικά, πιο υγιή δάση. Είναι σαν να ξυπνάει ολόκληρο το οικοσύστημα από έναν μακρύ ύπνο. Και το τσακάλι είναι ένα από τα πρώτα σημάδια αυτής της αφύπνισης. Ακόμα και στην Πελοπόννησο, μια περιοχή όπου το τσακάλι θεωρούνταν σχεδόν μυθικό πλάσμα, υπάρχουν αναφορές για την παρουσία του. Κάτοικοι ορεινών περιοχών, κυνηγοί, ορειβάτες αναφέρουν ότι έχουν δει ή ακούσει τσακάλια. Κάποιοι λένε ότι τα έχουν δει τη νύχτα στο φως των φαναριών τους, ένα ζευγάρι κόκκινα μάτια που τους κοίταζαν από μακριά πριν εξαφανιστούν στο σκοτάδι. Άλλοι λένε ότι έχουν ακούσει το ούρλιασμά τους, ένα ήχο που κάνει την τρίχα να σηκώνεται, έναν ήχο που μας συνδέει με κάτι πρωτόγονο, κάτι άγριο. Αυτές οι ιστορίες είναι σημαντικές. Μας υπενθυμίζουν ότι παρά το γεγονός ότι ζούμε σε έναν σύγχρονο κόσμο, η φύση είναι ακόμα παρούσα, ακόμα ισχυρή, ακόμα μυστηριώδης. Το τσακάλι είναι μέρος αυτού του μυστηρίου. Είναι ένας κρυφός κάτοικος των δασών μας, ένας σιωπηλός φύλακας της νύχτας, ένας υπενθυμιστής ότι υπάρχουν ακόμα πράγματα που ξεφεύγουν από τον πλήρη έλεγχό μας. Αλλά πώς μπορούμε να προστατεύσουμε αυτή την επιστροφή? Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι το τσακάλι θα συνεχίσει να ευδοκιμεί αντί να βρεθεί ξανά στο χείλος της εξαφάνισης? Η απάντηση βρίσκεται στην εκπαίδευση και την κατανόηση. Χρειάζεται να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τα αρπακτικά, να σταματήσουμε να τα θεωρούμε εχθρούς και να τα δούμε για αυτό που είναι πραγματικά. Απαραίτητα μέρη του φυσικού κόσμου που συμβάλλουν στην υγεία ολόκληρου του οικοσυστήματος. Υπάρχει ένας τρόπος σκέψης που λέει ότι η φύση πρέπει να είναι ανθρώπινη, ότι πρέπει να προσαρμόζεται στις ανάγκες μας, να υπηρετεί τα συμφέροντά μας, να μην μας δημιουργεί προβλήματα. Αλλά αυτή η σκέψη είναι βραχυπρόθεσμη και τελικά καταστροφική. Η αλήθεια είναι ότι εμείς είμαστε μέρος της φύσης, όχι ξεχωριστά από αυτήν. Ό,τι συμβαίνει στο οικοσύστημα μας επηρεάζει άμεσα. Όταν τα δάση είναι υγιή, εμείς είμαστε υγιείς. Όταν η άγρια ζωή ευδοκιμεί, εμείς επωφελούμαστε. Το τσακάλι δεν είναι απειλή για αυτή την ισορροπία. Είναι μέρος της λύσης. Σκεφτείτε πόσο σημαντικό είναι να διατηρηθούν οι φυσικοί πληθυσμοί των τροκτικών σε υγιή επίπεδα. Τα ποντίκια και οι αρουραίοι μεταδίδουν ασθένειες που μπορούν να είναι επικίνδυνες για τον άνθρωπο. Η λεπτοσπύρωση, ο τύφος, η πανόλη
είναι μόνο μερικές από τις ασθένειες που συνδέονται με τους πληθυσμούς των τρωκτικών. Όταν αυτοί οι πληθυσμοί εκρήγνυνται, ο κίνδυνος για τον άνθρωπο αυξάνεται. Αλλά όταν υπάρχουν φυσικοί θηρευτές, όπως το τσακάλι που τους ελέγχουν, ο κίνδυνος μειώνεται. Το τσακάλι, με άλλα λόγια, μας προστατεύει με τρόπους που συχνά δεν συνειδητοποιούμε. Και υπάρχει κάτι ακόμα πιο βαθύ. Η παρουσία αρπακτικών, όπως το τσακάλι, δημιουργεί αυτό που οι οικολόγοι ονομάζουν τοπίο του φόβου. Αυτό δεν είναι κάτι αρνητικό. Είναι ένα φυσικό φαινόμενο που βοηθάει να διατηρηθεί η ισορροπία. Όταν τα φυτοφάγα ζώα ξέρουν ότι υπάρχουν θηρευτές στην περιοχή, αλλάζουν τη συμπεριφορά τους. Δεν παραμένουν στο ίδιο μέρος για πολλή ώρα. Δεν κατατρώνε όλη τη βλάστηση σε μια περιοχή. Κινούνται, προσέχουν, είναι πιο επιφυλακτικά. Αυτό επιτρέπει στα φυτά να αναγεννηθούν, στα δάση να ανανεωθούν, στο έδαφος να παραμείνει γόνιμο. Ο φόβος, παραδόξως, δημιουργεί ζωή. Το τσακάλι είναι επίσης ένας εξαιρετικός καθαριστής της φύσης. Τρέφεται συχνά από νεκρά ζώα που βρίσκει. Αυτό σημαίνει ότι αφαιρεί από το περιβάλλον πτώματα που θα μπορούσαν να γίνουν εστίες ασθενειών. Κάθε φορά που ένα τσακάλι καταναλώνει ένα νεκρό ζώο, αποτρέπει την εξάπλωση παθογόνων οργανισμών. Είναι σαν μια φυσική υπηρεσία καθαρισμού που λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, χωρίς κόστος, χωρίς παράπονα, χωρίς να ζητάει αναγνώριση. Αλλά ίσως το πιο συγκινητικό στοιχείο της ιστορίας του τσακαλιού είναι η οικογενειακή του ζωή. Τα τσακάλια είναι μονογαμικά ζώα. Όταν σχηματίζουν ζευγάρι, συνήθως μένουν μαζί για όλη τους τη ζωή. Ο δεσμός τους είναι βαθύς και αληθινός. Μαζί ανατρέφουν τα μικρά τους, κυνηγούν, αμήνονται το έδαφος τους. Το αρσενικό είναι τόσο αφοσιωμένος γονιός όσο και το θηλυκό. Φέρνει τροφή στη φωλιά, προστατεύει τα μικρά, τα διδάσκει να κυνηγούν. Η οικογένεια είναι το κέντρο της ζωής του τσακαλιού. Τα μικρά τσακάλια γεννιούνται την άνοιξη σε μια φωλιά που οι γονείς έχουν προετοιμάσει προσεκτικά. Συνήθως χρησιμοποιούν εγκαταλελειμμένες τρύπες άλλων ζώων, τις οποίες διευρύνουν και τις κάνουν πιο άνετες. Ή σκάβουν δικές τους φωλιές, κρυμμένες σε απόκρημνες περιοχές, μακριά από ανθρώπινα μάτια. Τα μικρά, συνήθως 4 ή 5 σε μια γέννα, είναι τυφλά και αβοήθητα στην αρχή. Εξαρτώνται πλήρως από τους γονείς τους για επιβίωση, αλλά μέσα σε λίγες εβδομάδες αρχίζουν να ανοίγουν τα μάτια τους, να εξερευνούν τον κόσμο, να παίζουν μεταξύ τους. Το παιχνίδι δεν είναι απλά διασκέδαση για τα μικρά τσακάλια. Είναι εκπαίδευση. Όταν παλεύουν μεταξύ τους, μαθαίνουν να μάχονται. Όταν κυνηγάνε ο ένας τον άλλον, μαθαίνουν την τέχνη της καταδίωξης. Όταν κρύβονται και αναζητούν, μαθαίνουν στρατηγική. Κάθε στιγμή της νεανικής του ζωής είναι μάθημα επιβίωσης και οι γονείς είναι δάσκαλοι αφοσιωμένοι και υπομονετικοί. Δείχνουν στα μικρά πώς να κυνηγούν, πού να βρουν νερό, πώς να αποφύγουν τους κινδύνους. Μέχρι το φθινόπωρο, τα νεαρά τσακάλια είναι έτοιμα να αντιμετωπίσουν τον κόσμο μόνα τους. Κάποια από τα νεαρά παραμένουν με την οικογένεια για έναν ακόμα χρόνο, βοηθώντας στην ανατροφή της επόμενης γέννας. Αυτό είναι εκπληκτικό. Τα αδέλφια γίνονται βοηθοί, φροντιστές, προστάτες των νεότερων μελών της οικογένειας. Αυτή η κοινωνική δομή κάνει την οικογένεια του τσακαλιού πιο δυνατή, πιο ικανή να επιβιώσει σε δύσκολες συνθήκες. Είναι μια στρατηγική που έχει δοκιμαστεί και έχει αποδειχθεί επιτυχής για χιλιάδες γενιές. Όταν τα νεαρά τσακάλια τελικά αποφασίζουν να φύγουν και να δημιουργήσουν τη δική τους οικογένεια, αντιμετωπίζουν μια επικίνδυνη περιπέτεια. Πρέπει να βρουν νέο έδαφος, να αποφύγουν τα εδάφη άλλων τσακαλιών, να βρουν σύντροφο. Αυτή η διασπορά είναι κρίσιμη για την επιβίωση του είδους. Εξασφαλίζει ότι οι γενετικές πληροφορίες κυκλοφορούν, ότι νέοι πληθυσμοί δημιουργούνται, ότι το είδος δεν παγιδεύεται σε μικρές απομονωμένες ομάδες. Κάθε νεαρό τσακάλι που επιβιώνει αυτής της περιπέτειας και βρίσκει νέο έδαφος είναι ένα βήμα προς την ασφάλεια ολόκληρου του είδους. Και εδώ συμβαίνει κάτι εκπληκτικό με την επιστροφή του τσακαλιού στην Ελλάδα. Δεν είναι μόνο θέμα αριθμών, είναι θέμα διασύνδεσης. Καθώς τα τσακάλια επεκτείνονται σε νέες περιοχές, δημιουργούν δίκτυα. Οι πληθυσμοί συνδέονται μεταξύ τους. Αυτό σημαίνει μεγαλύτερη γενετική ποικιλομορφία, μεγαλύτερη ανθεκτικότητα στις ασθένειες, μεγαλύτερη ικανότητα προσαρμογής σε αλλαζόμενες συνθήκες. Η φύση ανακάμπτει όχι σε απομονωμένα νησιά, αλλά σε συνδεδεμένα οικοσυστήματα. Το τσακάλι
είναι μέρος αυτής της ανάκαμψης, ένας σύνδεσμος που κρατάει τα κομμάτια μαζί. Υπάρχει επίσης μια πολιτιστική διάσταση στην ιστορία του τσακαλιού. Για αιώνες, το τσακάλι υπήρχε στους μύθους και τα παραμύθια των Βαλκανίων και της Μέσης Ανατολής. Ήταν το πονηρό ζώο, ο εξυπνάκιας που ξεγελούσε τα άλλα ζώα με την ευφυΐα του. Στους μύθους των Αράβων, το τσακάλι ήταν σύμβολο της πονηριάς αλλά και της επιβίωσης. Στις ελληνικές παραδόσεις, το τσακάλι αναφέρεται σπάνια, πιθανώς επειδή ο πληθυσμός του ήταν ήδη μειωμένος όταν διαμορφώθηκε η σύγχρονη λαϊκή παράδοση. Αλλά η επιστροφή του δίνει την ευκαιρία να δημιουργήσουμε νέες ιστορίες, να τον ενσωματώσουμε ξανά στον πολιτισμό μας. Ίσως είναι ώρα να δούμε το τσακάλι όχι ως κακό προπομπό, όχι ως απειλή, αλλά ως σύμβολο ελπίδας. Ελπίδας ότι η φύση μπορεί να ανακάμψει. Ελπίδας ότι τα λάθη του παρελθόντος μπορούν να διορθωθούν. Ελπίδας ότι ο άνθρωπος και η άγρια φύση μπορούν να συνυπάρξουν. Κάθε ούρλιασμα τσακαλιού στα ελληνικά βουνά είναι μια υπενθύμηση αυτής της ελπίδας. Είναι η φωνή της φύσης που επιμένει, που αντιστέκεται, που ανθίζει παρά τις δυσκολίες. Τα επόμενα χρόνια θα είναι κρίσιμα για το μέλλον του τσακαλιού στην Ελλάδα. Οι αποφάσεις που παίρνουμε σήμερα θα καθορίσουν αν αυτή η επιστροφή θα συνεχιστεί ή αν θα διακοπεί. Χρειάζεται να προστατεύσουμε τους φυσικούς βιοτόπους, να δημιουργήσουμε διαδρόμους άγριας ζωής που επιτρέπουν στα ζώα να κινούνται ελεύθερα, να μειώσουμε τις συγκρούσεις μεταξύ ανθρώπων και αρπακτικών. Χρειάζεται να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους, να τους δείξουμε την αξία των οικοσυστημάτων, να τους βοηθήσουμε να καταλάβουν ότι η προστασία της άγριας φύσης δεν είναι πολυτέλεια, αλλά αναγκαιότητα. Και ίσως το πιο σημαντικό, χρειάζεται να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε για τη θέση μας στον κόσμο. Δεν είμαστε κύριοι της φύσης. Είμαστε μέρος της. Η επιβίωσή μας εξαρτάται από την υγεία του φυσικού κόσμου. Όταν προστατεύουμε το τσακάλι, προστατεύουμε ολόκληρο το οικοσύστημα. Και όταν προστατεύουμε το οικοσύστημα, προστατεύουμε τον εαυτό μας. Το τσακάλι, αυτός ο απρόσμενος κυνηγός της νύχτας, μας διδάσκει κάτι βαθύτερο. Μας διδάσκει ότι η ανθεκτικότητα είναι δυνατή. Ότι η ελπίδα υπάρχει ακόμα και στις πιο σκοτεινές στιγμές. Ότι η ζωή, με όλες τις μορφές της, έχει μια απίστευτη δύναμη να επιβιώνει, να προσαρμόζεται, να ανθίζει. Κάθε τσακάλι που τρέχει στα ελληνικά δάση είναι μια ζωντανή απόδειξη αυτής της δύναμης. Και ίσως, όταν ακούμε το ούρλιασμά του στη νύχτα, θα πρέπει να σταματήσουμε για μια στιγμή, να ακούσουμε προσεκτικά. Γιατί αυτός ο ήχος δεν είναι απλά το κάλεσμα ενός ζώου. Είναι η φωνή της ίδιας της φύσης. Μια φωνή που μας καλεί να θυμηθούμε ποιοι είμαστε, πού ανήκουμε, τι χρωστάμε στον κόσμο που μας φιλοξενεί. Είναι μια φωνή που λέει ότι δεν είναι πολύ αργά, ότι μπορούμε ακόμα να διορθώσουμε τα λάθη μας, ότι ο δρόμος προς μια υγιέστερη σχέση με τη φύση είναι ανοιχτός μπροστά μας. Το τσακάλι έχει επιστρέψει και η επιστροφή του είναι μια πρόσκληση. Μια πρόσκληση να αλλάξουμε, να μάθουμε, να συνυπάρξουμε. Μια πρόσκληση να δούμε τον κόσμο με νέα μάτια, να αναγνωρίσουμε την αξία κάθε μορφής ζωής, να καταλάβουμε ότι η ομορφιά και η δύναμη της φύσης δεν είναι κάτι ξεχωριστό από μας, αλλά κάτι που μας περιβάλλει, μας διαπερνά, μας ορίζει. Κάθε νύχτα που το τσακάλι κυνηγάει στα βουνά μας είναι μια υπενθύμηση αυτής της αλήθειας. Μια αλήθεια που χρειάζεται να θυμόμαστε τώρα περισσότερο από ποτέ.